Μπαλάφα Μάρθα, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα παρακαλώ πολύ να δω ένα ακίνητο που είδα στην ιστοσελίδα σας. Μπορείτε να μου πείτε τον κωδικό? Ναι, το 20189. Α, μάλιστα. Πρόκειται για ένα εξαιρετικό ακίνητο στην περιοχή της Πηλαίας. Έχω προγραμματισμένο ραντεβού αυτή τη στιγμή. Μα πότε προλάβατε? Μπαλάφα Μάρθα, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Βρίσκομαι σε αναζήτηση ακινήτου προς ενοικίαση Σε ποια περιοχή? στην περιοχή της Πηλαίας. Θέλετε να μου πείτε χαρακτηριστικά του ακινήτου που ψάχνετε? Μάλιστα. 2 ή 3 υπνοδωμάτια, από πρώτο όροφο και πάνω, Ναι. ατομικό φυσικό αέριο και αυτό που με ενδιαφέρει κυρίως είναι να είναι σε νεόδμητη οικοδομή. Πολύ ωραία. Κρατάω το τηλέφωνό σας. Σε 2-3 μέρες θα αναλάβω ένα ακίνητο με τα χαρακτηριστικά του ακινήτου που σας ενδιαφέρουν. Θα έχετε άμεση ενημέρωσή μου. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κοιτάξτε, λόγω της δυναμικής του γραφείου και το μεγάλο πελατολόγιο που έχουμε, η ενοικίαση ενός τέτοιου ακινήτου είναι άμεση. Λοιπόν, τι λέτε, να κανονίσουμε ραντεβού? Ωραία, ας κανονίσουμε ένα ραντεβού. Πολύ ωραία, θα σας καλέσω σε 10 λεπτά για επιβεβαίωση. Σας ευχαριστώ Καλώς, πολύ. σας ευχαριστώ πολύ.